Ο Αχέροντας είναι ποταμός της Ηπείρου, μήκους 52 περίπου χιλιόμετρων και διασχίζει τους νομούς Ιωαννίνων, Θεσπρωτείας και Πρεβέζης, που είναι και το φυσικό σύνορο των δύο τελευταίων. Οι πρώτες πηγές που προέρχονται από τα χιόνια του όρους Τόμαρος στο νομό Ιωαννίνων, ενώ άλλες πηγές του βρίσκονται στα όρη Σουλίου και τα όρη Παραμυθιάς Θεσπρωτείας. Σημαντικές πηγές είναι επίσης αυτές του χωριού Βουβοπόταμος Πρέβεζας, κοντά στη γλυκή Θεσπρωτείας που βρισκόμαστε τώρα. Ο Αχέροντας εκβάλλει στο Ιόνιο πέλαγος, στο χωριό Αμμουδιά της Πρέβεζας, όπου σχηματίζει δέλτα. Η ονομασία του ποταμού Αχέροντα προέρχεται από τη λέξη άχος, που περιγράφει τη βαθιά θλίψη, τη λύπη και το θρήνο. Στην αρχαιότητα, το όνομά του και μόνο αρκούσε να εκφράσει την ιδέα του άδη και του τρόμου, καθώς περιγραφόταν ως ο δρόμος για τον κάτω κόσμο. Σύμφωνα με την αρχαία ελληνική μυθολογία, ο ψυχοπομπός Ερμής παρέδιδε τις ψυχές των νεκρών στον Χάροντα για να καταλήξουν στο βασίλειο του Άδη. Η κάθε ψυχή, περνώντας από το πορθμίο του Χάροντα, έπρεπε να δώσει από έναν όβολο για τη μεταφορά. Στο δρόμο του, ο ποταμός Αχέρων διασταυρωνόταν με τους ποταμούς Πυριφλεγέθοντα και Κοκκιτό στο σημερινό χωριό Μεσοπόταμος, όπου βρίσκεται το αρχαίο νεκρομαντίο του Αχέροντα. Κατά τον Όμηρο, σε εκείνο το σημείο έσμιγε ο ποταμός Αχέρων με τον Κοκκιτό και το Πυριφλεγέθοντα στις βορειοδυτικές όχθες της Αχερουσίας λίμνης, η οποία αποτελούσε την είσοδο του κόσμου των ψυχών. Βάσει της μυθολογίας, ο Αχέρων κατά τη σύγκρουση των ιών του Κρόνου και των Τιτάνων έδωσε νερό στους διψασμένους Τιτάνες, κάτι που προκάλεσε την οργή του Δία. Για τιμωρία έστειλε τον Αχέροντα σε βάθος τόσο όσο το ύψος του ουρανού από τη γη, πικραίνοντας τα νερά του. Στη δυτική όχθη του Αχέροντα είναι χτισμένη η Γλυκή, όπως ανέφερα στην αρχή, ένα ιστορικό χωριό της περιοχής του Σουλίου, κοντά στα όρια του νομού Θεσπρωτείας και Πρέβεζας. Η περιοχή, ειδικότερα το καλοκαίρι, αποτελεί πόλο έλξης για τους λάτρεις δραστηριοτήτων όπως το ράφτινγκ, όπως είδαμε εδώ πέρα που κάνουν στον ποταμό Αχέροντα. Τώρα μην.